Επιστρέψαμε. Δείτε εδώ ποιον έχω παρέα μου. Καταρχάς έχω την Φιλίπα Κατσαρού. Η οποία έχει φοβερές ιδέες και σήμερα να σας δείξουμε. Αλλά σήμερα η ιδέα μας αφορά το Μίκι. Και όχι μόνο το Μίκι, και όλα τα κατοικίδια που έχετε εσείς στο σπίτι σας. Γιατί έχουμε πολύ ωραίες ιδέες για να κάνετε τη βαλιά σας βαλίτσα ή ένα παλιό τραπεζάκι που μπορεί να έχετε σπιτάκι για το σκύλο σας. Είναι τέλειο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ναι, βεβαίως. Θα αφήσω εγώ το Μίκι για να πάει στη μαμά του, που θέλει να φύγει τόση ώρα που τον κρατάω, και να ξεκινήσουμε να δείξουμε. Αυτό με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Δεν το κατάλαβα ότι είναι τραπεζάκι. Αυτό είναι ένα τραπεζάκι το οποίο... Δείτε το, παιδιά, είναι τέλειο. Μπορούμε να το κάνουμε ωραίο κρεβατάκι για το σκύλο μας. Λοιπόν, είναι ένα ξύλινο τραπεζάκι. Είναι ένα ξύλινο τραπεζάκι. Που έχεις βάλει... Ένα μαξιλάρι. Από κάτω μπορούμε για να το στηρίξουμε. Για να το στηρίξουμε, μπορούμε να πάρουμε απλά κουβαδάκια. Να. Απλά κουβαδάκια. Τα οποία θα τα στερεώσουμε με μία βίδα, με μία βιδούλα, για να κάνουμε τα ποδαράκια για το τραπέζι, για να δώσουμε λίγο ύψος. Ναι. Άρα, έχετε ένα ξύλινο τραπεζάκι παλιό στο σπίτι σας που δεν το θέλετε. Θα το γυρίσετε ανάποδα. Θα βάλετε αυτά εδώ λοιπόν τα... τα κουβαδάκια. Θα βάλετε τρυπούλα στο κέντρο στο κουβαδάκι και θα το ενώσετε έτσι εδώ από κάτω όπως το έχουμε κάνει εμείς εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται, κάτσε να το πάω λίγο πιο εδώ για να το δείτε. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι το ποδαράκι. Εδώ. Το ποδαράκι από το τραπεζάκι μας. Και είναι απίθανο. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Και μέσα έχεις βάλει ένα μαξιλάρι. Μέσα έχουμε βάλει ένα μαξιλάρι. Και ωραίο, φουσκωτό μαξιλάρι. Φουσκωτό έτσι, για να είναι άνετα. Πολύ άνετα θα είναι ο σκύλος μας. Και μπορούμε να πάρουμε ή να φτιάξουμε με ύφασμα, να φτιάξουμε θικούλες. Αυτό είναι η θικούλα που είχα φτιάξει για λαμπάδες. Ναι. Και απλά να τις φορέσουμε μέσα στα ποδαράκια. Και με ένα υφασματάκι πάλι. Απλά να κάνουμε πιασηματάκια εδώ. Γύρω-γύρω. Πάλι με την αγαπημένη μας μπετονιά. Γύρω-γύρω. Και να φτιάξουμε αυτό το ωραίο τραπεζάκι. Πάρα μπορούμε με ξύλινα, εύκολο. Με διάφορα ξύλινα. Να το διακοσμήσουμε, λες. Να το διακοσμήσουμε. Μπορούμε με διάφορα ξύλινα γράμματα να φτιάξουμε, να βάλουμε και τη φωτογραφία του σκύλου μας. Είναι τέλειο. Ναι. Είναι τέλειο, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι βαρύ όμως. Εντάξει, όχι, συγκεκριμένο όχι, δεν είναι βαρύ. Μια χαρά είναι. Τέλειο. Και μπορούμε φυσικά να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Αν βγάλουμε αυτό. Ναι, θα βάλουμε αυτά. Μπορούμε να βάλουμε, αν είναι κοριτσάκι το σκυλάκι μου. Δείτε τι χαριτωμένο που είναι. Πάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα βάλουμε άλλο χρώμα κουβαδάκια. Και μπορούμε να φτιάξουμε. Και μπορεί να αλλάξει να βάλει στο μαξιλάρι άλλο χρώμα. Μπορούμε δηλαδή. Να βάλουμε άλλο χρώμα το μαξιλάρι, να φτιάξουμε ένα κουβερτάκι το οποίο θα μας ταιριάξει πάνω. Αυτό εδώ. Ναι. Μπορούμε να κολλήσουμε πάνω πεταλουδίτσες και λουλουδάκια. Κοριτσίστικο. Ναι, να γίνει κοριτσίστικο. Δύο τρόπους. Να βάλουμε αυτά. Δύο τρόπους και είναι πάρα βάζουμε πολύ ωραία. Βάζουμε ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να βάλουμε κορδέλες, ό,τι θέλουμε. Πολύ μ' αρέσει. Ό,τι θέλουμε. Να δείξουμε και τη βαλίτσα. Βεβαίως. Αυτός είναι ένας τρόπος. Το τραπεζάκι σας, το παλιό σας τραπεζάκι. Εδώ όμως έχουμε μια βαλίτσα, όπου θα την κάνουμε σπιτάκι. Ναι. Σίγουρα κάποιοι θα έχετε στο σπίτι σας μια παλιά βαλίτσα που δεν τη χρησιμοποιείτε πλέον ή έχει σπάσει ή έχει χαλάσει. Οπότε τι κάνουμε εδώ, για δείξτε λοιπόν, μου. Ανοίγω. Εδώ μπορούμε καταρχήν να δείξουμε λίγο το πάνω. Ναι. Μπορούμε το έχει ζωγραφίσει. Να το ζωγραφίσουμε. Εδώ έχω περάσει. Αυτό είναι με κυμολία. Αυτό είναι με λαδοπαστέλ, για να μην βγαίνει εύκολα. Ναι, ναι, ναι. Και μπορούμε να βγάλουμε φωτοτυπία το σκύλο μας. Ναι, ναι. Το περνάμε απλά με ατλακόλ. Ναι, είναι η τεχνοτροπία του ντεκουπάζ αυτή. Πολύ μου αρέσει. Για να φτιάξουμε τη βαλίτσα μας. Έτσι, ωραίο, να την διακοσμήσουμε. Πώς ήρθε αυτή η ιδέα με τις βαλίτσες? Εντάξει, είναι άνετε. Σε μένα ο σκύλος μου. Κοίτα εδώ. Εκεί κοιμάται. Και μπορούμε να κάνουμε αυτό. Είναι απίθανο. Και έχεις βάλει μέσα και έχουμε ουσιαστικά φτιάξει, το μαξιλάρι. Ναι, μαξιλάρια. Δεν έχεις αλλάξει κάτι άλλο. Όχι, δεν έχεις βγάλει τίποτα. Αυτά εδώ να τα αφαιρέσεις. Τίποτα. Δεν ενοχλεί. Δεν χρειάζονται, όχι. Και φτιάχνουμε και ένα ωραίο κουβερτάκι για το σκύλο. Κολλάμε κοκαλάκια. Τι ωραίο που είναι. Είναι απίθανο. Πάρα πολύ μου αρέσει. Και αυτά μπορούμε, είναι άλλα. Επίσης, ναι, μπορούμε να φτιάξουμε μαξιλάρια. Αυτό είναι από μία ποδιά που βάζουμε όταν πλένουμε τα πιάτα. Και έχει γίνει μαξιλαράκι. Από ποδιά. Δεν είναι τίποτα. Ναι, και μπορούμε μία να αλλάξουμε. Σας έχει χαλάσει. Και το προσαρμόζεται ουσιαστικά όπως θέλετε σε χρώμα, σε σχέδιο. Λίγο φαντασία θέλει. Ναι, λίγο σωστά. Φαντασία. Θέλει λίγο φαντασία και μετά όλα γίνονται πιο εύκολα. Και εδώ τι έχεις κάνει, τι είναι αυτό? Αυτό το είδα λίγο εγώ και τρόμαξα. Είναι λίγο, ναι, τρομακτικό. Το είδα λίγο και τρόμαξα. Αλλά τι είναι, καδράκι? Αυτό είναι ένα καδράκι που μπορούμε να φτιάξουμε με ένα ξύλινο. Εντάξει, αυτό είναι πλαστικό βέβαια, έτσι. Ναι, είναι αυτό... Από αυτά που παίζουν στα χέρια στα τα παιδιά. Στα χέρια, ναι. Που μπορούμε να βάλουμε τα κοκαλάκια αυτά που πουλάνε για τους σκύλους. Να βάλουμε το σκύλο μας και μπορούμε να βάλουμε ό,τι σκυλάκι θέλουμε. Είναι λίγο τρομακτικό. Αν βάλουμε ένα κοκαλάκι όμως στο στόμα, αυτά,
Ναι, γίνεται... για τα παιδάκια ναι. που ξέρουν ότι είναι το συγκεκριμένο παιχνίδι. Γίνεται δεν είναι αστείο. Τόσο τρομακτικό. Εγώ δεν το κατάλαβα μέσα στην αρχή. Εμένα ο γιος μου είπε να το βγάλω από το δωμάτιο γιατί τρόμαξε. Τέλεια. Πολύ ωραία. Άρα δύο τρόποι λοιπόν. Όπως καταλάβατε, το τραπεζάκι το οποίο είναι παλιό, δεν το χρησιμοποιείτε και θέλετε να το κάνετε κάτι. Μπορείτε να το κάνετε σπιτάκι για το σκύλο σας με τους δύο τρόπους που σας δείξαμε. Είτε με αυτές τις θικούλες εδώ, τις καρό, ό,τι ύφασμα εσείς βασικά θέλετε και έχετε. Με πετονιά, το ράβετε και το περνάτε στα ποδαράκια του τραπεζιού. Ένα μαξιλαράκι στο κέντρο και είναι έτοιμο. Και η βαλίτσα την σχεδιάζετε εξωτερικά και μπορείτε να βάλετε και την φατσούλα του σκύλου σας. Και μέσα, ανοίγοντας τη βαλίτσα, είναι το μαξιλάρι. Τίποτα το δύσκολο, πάρα πολύ απλό. Φαντασία. Τι έριξα. Έχει τίποτα. Πάρα πολύ απλό. Το είδατε. Και βγάζουμε το μαξιλάρι και είναι έτσι. Τέλειο. Σε ευχαριστώ. Τα σκυλάκια πάρα το ευχαριστούνται. Επίσης μπορούμε να πάρουμε και κουβαδάκια. Αυτό ήθελα να πω. Κουβαδάκια. Αυτό τι είναι. Για να βάλουμε μέσα τα κοκαλάκια του σκύλου ή το νερό ή την τροφή του που μπορεί να κλείνει από πάνω. Και του τα βάζετε δίπλα. Και του τα βάζετε. Του τα συνοδεύετε με το σπιτάκι. Του τα βάζετε δίπλα. Ένα πολύ ωραίο δώρο για το κατοικίδιό μας. Γιατί το φτιάχνουμε κι εμείς με πολύ αγάπη στο κατοικίδιό μας. Και οικονομικό. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμα μία φορά. Σε περιμένουμε με άλλες ιδέες. Ναι, μπορούμε να φτιάξουμε και μπλουζάκια. Βεβαίως, θα τα δείξουμε και αυτά την επόμενη φορά.